Έλα και μπάνιο. Ήρθε η ώρα να κάνεις μπάνιο. Μπάνιο. Μάντι, πού είσαι? Εδώ. Δεν θέλεις να κάνεις μπάνιο? Όχι, δεν θέλω. Δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο. Δεν θες να κάνεις μπάνιο και πώς θα πας στο σχολείο? Απεριποίητη. Χωρίς να έχεις λούσει τα μαλλιά σου. Αυτό είναι δικό μου πρόβλημα. Μπορώ να πάω στο σχολείο και αχτένιστη και άλουστη και άπλητη και όπως γουστάρω. Αυτό δεν είναι δικό σου αποκλειστικά πρόβλημα, γιατί προέρχεσαι από ένα σπίτι. Τι θα πούν για την οικογένειά σου? Δεν με αφορά καθόλου. Ας πούνε ό,τι θέλουν. Εγώ προτιμάω αυτή τη στιγμή να παίξω με τον υπολογιστή και να μην κάνω μπάνιο. Έχεις κανένα πρόβλημα? Ναι, αυτό εξηγώ τόση ώρα. Έχω πρόβλημα. Θέλω να πας να κάνεις μπάνιο. Αύριο είναι Δευτέρα. Οπα. Είμαι εγώ. Μην ανοίξεις, γιατί κάνω μπάνιο. Δεν με ενδιαφέρει και πολύ. Γιατί και να κάνεις μπάνιο... Εντάξει μωρέ, θα μπω. Σάμπος... Εντάξει, θα μπω. Είναι κακό να μπω στο μπάνιο ενώ ένα μικρό παιδί κάνει μπάνιο? Εγώ δεν ήθελα να μπεις όταν εγώ κάνω μπάνιο. Εγώ όμως ήθελα να σε παρακολουθήσω να δω πώς κάνεις μπάνιο. Είναι κακό αυτό? Έλα μωρέ, εντάξει. Και πόσο κακό να είναι? Δεν σε έκανα και τίποτα, σε κοιτάζω. Είσαι πολύ ωραία γυμνή. Δεν μ' αρέσει να λένε τέτοια. Δεν μ' αρέσει να κοιτάζουν το σώμα μου. Μπορεί να είσαι γνωστός της οικογενείας. Μπορεί να είστε φίλοι με τον πατέρα μου. Μπορεί να γνωρίζεις πολύ καλά τη μαμά μου. Αυτό όμως δεν σου δίνει το δικαίωμα να μπεις την ώρα που εγώ κάνω μπάνιο και είμαι γυμνή στο μπάνιο. Βγες έξω γρήγορα. Εντάξει, μέχρι να φύγω, ας καθίσω λίγο ακόμη στο μπάνιο. Ενοχλώ κανέναν? Φυσικά ενοχλείς. Αυτό σου είπα ακριβώς τώρα. Δεν θέλω να είσαι εδώ. Πιστεύω ότι παραβιάζονται τα όρια μου. Εντάξει, όλα καλά είναι, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, δηλαδή δεν σε πιάσα κιόλας, δηλαδή κάτσε να σε πιάσω λίγο. Βγες γρήγορα έξω. Τι γίνεται εδώ? Είπε η Χάντρα. Εντάξει, έβγαινα. Ποιος ήταν αυτός?
Ήταν πολύ ενοχλητικό αυτό, έτσι δεν είναι? Ναι, με έκανε να αισθανθώ πάρα πολύ άβολα. Του είπα να φύγει αμέσως και δεν με άκουσε. Εντάξει, καταλαβαίνω, ήταν πολύ δύσκολη στιγμή. Αυτό πρέπει να το πεις στους γονείς σου. Θα το πεις? Δεν πρέπει να το κρατήσεις μυστικό. Ένας άγνωστος ή ένας γνωστός μπήκε στο μπάνιο και σε κοίταζε να κάνεις μπάνιο. Κοίταζε το σώμα σου. Δεν πρέπει να το αφήσεις έτσι, σωστά? Σωστά. Μπαμπά, θέλω να σου πω κάτι. Κάποιος φίλος σου ή δεν μπορώ να καταλάβω ποιος ή και να καταλάβαινα ποιος δεν έχει καμία σημασία. Μπήκε την ώρα που έκανα μπάνιο στο μπάνιο και με κοίταζε. Αυτά είναι σαχλαμάρες. Μπορεί να ήθελε να κατουρίσει ο άνθρωπος. Δεν κατάλαβα. Καταρχήν δεν χτύπησε πόρτα που θα έπρεπε, ενώ άκουγε το νερό να τρέχει και δέχτηκα σεξουαλική παρενόχληση. Και μου λες ότι αυτά είναι σαχλαμάρες? Ναι. Αυτό σου λέω ότι είναι σαχλαμάρες. Ο άνθρωπος, εγώ τον ξέρω πολλά χρόνια, είναι φίλος μου και συνεργάτης από τη δουλειά, τον ξέρω 30 χρόνια. Δεν μπορείς να έρθεις και να μου πεις ότι αυτός σε κοίταζε μέσα από το μπάνιο. Μπορεί να το είδες στον ύπνο σου. Μα δεν το είδες στον ύπνο μου. Ξέρω τι βλέπω στον ύπνο μου και τι στο ξύπνιο μου. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, αυτά για μένα είναι υπερβολές. Κοίταζε να διαβάζεις τα μαθήματα για το σχολείο, να είσαι καλό παιδί, να βοηθάς τη μαμά σου στα ψώνια. Θέλω να παίζεις ήσυχα, χωρίς να κάνεις φασαρία, γιατί ο μπαμπάς είναι πολύ κουρασμένος και δεν μπορεί να ακούει βλακίες ότι τάχα και καλά το παιδί του το παρενοχλούσαν ή δεν ξέρω κι εγώ τι άλλα φούμαρα. Εντάξει? Άσε με τώρα. Τι έγινε? Μίλησα με τον μπαμπά για κάτι που έγινε. Του είπα ότι δέχτηκα παρενόχληση την ώρα που έκανα μπάνιο. Αλλά εκείνος... παρενόχληση. Τώρα αυτά είναι... Εντάξει, είναι ευαίσθητα θέματα. Δεν κάνει να τα συζητάμε. Δηλαδή, θα έπρεπε να ντρέπεσαι και που το λες. Εξάλλου, αυτό που έγινε πρέπει να το κρατήσεις και μυστικό και στην υπόλοιπη ζωή σου δεν θα έχει καμία επίπτωση. Δηλαδή, ίσα ίσα που θα το θυμάσαι αύριο, μπορεί να το έχεις ξεχάσει σε καμία ώρα. Καλά. Μαμά, τι σκέφτεσαι? Τίποτα δεν σκέφτομαι. Σκέφτομαι κάτι από το παρελθόν, αλλά δεν νομίζω ότι έχει καμία σημασία και δεν πιστεύω ότι σχετίζεται
με ότι θέλω να είμαι στο μπάνιο με σένα. Κοίτα, στο μπάνιο με μένα δεν θέλω να είσαι, γιατί θεωρώ ότι καταρχήν είμαι αρκετά μεγάλη για να κάνω μπάνιο μόνη μου. Σωστά? Σωστά. Άσε μας τώρα. Κανένα πρόβλημα στο μέλλον. Θα το έχω ξεχάσει. Κι όμως, τα χρόνια περάσανε και δεν το έχω ξεχάσει. Ίσα ίσα το θυμάμαι. Και αυτό το συμβάν μου δημιουργεί πρόβλημα με την κόρη μου. Γύρισα. Η μαμά πού είναι? Δεν ξέρω. Εγώ θα πάω να κάνω μερικές δουλειές στον κήπο και θα γυρίσω. Ναι, μπαμπά. Αμάν, κάτσε λίγο να πάω τουαλέτα. Βιάζομαι. Συγγνώμη, δεν σε είδα. Μα, γιατί κάνεις μπάνιο με τα ρούχα?